Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Squid Game. Γεια σας. Με τον εξάδελφό μου τον Μάριο. Με αυτός που λέει Φέδωνας. Λοιπόν, έχουμε πατήσει το κλασικό και τώρα σε 45 δευτερόλεπτα αρχίζουμε. Πάμε να μπούμε μέσα. Έλα. Ναι. Να ξέρετε ότι ο Μάριος, δηλαδή ο εξάδελφός μου, είναι αυτός που λέει Φέδωνας. Λοιπόν, έλα. Είναι λιγάκι αγχωτικό. Κάπως. Πού είσαι? Μπήκες? Ναι, έχω μπει μέσα. Ωραία παιδιά. 24, 23. Φοβάσαι? Όχι. Λοιπόν, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Λοιπόν, μπαίνουμε, αγχώνομαι. Κολλάει λίγο, αλλά εντάξει. Λοιπόν, να είμαστε. Ωραία. Λέξε πες. Λοιπόν, τώρα νομίζω μπαίνουμε μέσα. Ποιο περίμενε, πες. Εδώ. Μας λέει τώρα τι πατάς εσύ? Δεν πατάω, μας βάζει. Ναι. Player. Λοιπόν. Τώρα δεν έχω... είμαστε οι κόκκινοι. Α, εσύ είσαι κόκκινη και εγώ είμαι ο... Παίκτης. Συγγνώμη άμα σας σκοτώσω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, νομίζω ότι παίζουμε κανονικά εμείς. Ναι, εσείς παίζει. Κανονικά. Ή σκοτώνουμε. Όχι. Να σκοτώνουμε, Εσείς λοιπόν. μπορείτε να πετάτε στο θέραπο. Μείνετε ακούνητοι. Καλά, μας κοιτάμε. Κινητός. Περπατάμε. Για να δούμε ανθρωπάκια. Λοιπόν. Εσύ. Άντε ρε. Εσένα θα σε κοιτάω. Σε σκότωσα. Εντάξει, εμένα μπορεί να με σκοτώσει. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, τον εξάρτημα μου δεν τον σκοτώνω. Γιατί είναι λίγο κρίμα. Καλά, έτσι άλλο δεν έχω κάνει και λάθος. Καλά, άμα κάνεις όμως, θα το κάνω. Ποιος? Κουνήθηκε. Σταμάτησε. Εντάξει. Εσύ. Εσύ, κύρα μου. Αντέ. Εντάξει. Καλά, είμαστε κούκλα. Όχι, γιατί να πεθάνω. Ωραία, ναι, συνεχίζουμε, αλλά... Λοιπόν, πηγαίνετε εσείς και εμείς εδώ με το πιστόλι. Προσέχουμε την κατάσταση. Μην μας κάνετε σαμποτάζ, γιατί μας κάνετε εσείς. Δεν γίνεται να σας σκοτώσουμε άμα δεν κουνηθείτε. Το ξέρεις έτσι. Εγώ να πάω πάνω, εγώ να δω τι γίνεται. Λέμε τώρα. Αχ, με έριξαν. Ή δεν πήδηξα καλά. Λοιπόν, παιδιά, μπορεί να είμαι τέτοιος, αλλά... Αυτός ο κόκκινος, αλλά θέλω να πάω λιγάκι να δω τι κάνουνε. Γιατί άμα κάνουν καμιά βλακεία. Δηλαδή, ξέρω εγώ, μπορεί να πέσουνε και... Να τους σκοτώσω. Να βάλω εδώ. Καλά, κατεβαίνω, γιατί... Αχα, τον έριξα κάτω, αλλά τώρα έρχεται. Όχι. Έρχεται ένας που τον έριξα κάτω. Λοιπόν, θέλω να σκοτώσω κάποιον. Εδώ. Τι με σκοτώσεις χωρίς λόγο άτομο, δεν είναι ωραίο. Δεν πειράζει, είναι ωραία. Για μένα. Εντάξει, δεν γίνεται. Άντε, επιτέλους να περάσουν τα δευτερόλεπτα. Είμαστε κι εμείς άνθρωποι. Άνθρωποι της ζωή. Λοιπόν, παιδιά. Μ' αρέσει γιατί είμαι τέτοιος και δεν αγχώνομαι. Αλλά τα άλλα δεν επόμενο θα γίνω εγώ τέτοιο. αγχώνονται. Έχουμε άλλα 25 δευτερόλεπτα και βαριέμαι. Δηλαδή εντάξει, ό,τι να είναι. Έλα, επιτέλους. Δεν ξέρω να χάνεις. Παιδιά, ξέρετε τι. Άμα θα μ' άρεσε να σκότωνα όποιον να είναι. Μένα όχι. Θα σκοτώσω εσύ.
Ανέβείτε γρήγορα, γιατί... Έλα. Εγώ έχω ανεβεί, οπότε δεν θα πεθάνω. Φύγετε. Ωραία. Πολύ πλάκα έχει και μ' άρεσε. Αλλά νομίζω τώρα τελειώσαμε εμείς. Α, όχι ακόμη. Τρέξτε. Γιατί δεν πεθαίνετε. Δεν πεθαίνουνε. Δεν πεθαίνουν. Μη μου πείτε τώρα ότι έχουμε τόσα άλλα δευτερόλεπτα. 114. Α, καλό. Μάρι, έχουμε άλλα 100 δευτερόλεπτα. Καλά, πάω να κοιμηθώ. Αλλά γιατί περπατάω αργά. Πρέπει να μας... Α, ελάτε. Μικρούλια, δεν βλέπω τη τύφλα μου. Να ακολουθάω αυτό. Α, και εσείς με σκοτώνετε. Άλλαξε. Εσύ μένει. Ποιος το... Κοίτα ρε, Έχουμε να σκοτώσει. το πουλάκι μου κοιμάται. Σκοτώνουνε. Φάταση. Τα ούλα. Τι. Α, Παιδιά, μου αρέσει να σκοτώνω για κάποιο λόγο. έλεξε άλλα. Τι έκανες? Πείραξες? Να με φοβάσαι εμένα. Εσύ τι είσαι, μαύρε. Αυτός μου έχει σκάσει αρκετά τα νεύρα, μου έχει σκοτώσει πολύ. Οπότε θα τον σκοτώσω και εγώ τώρα. Τελικά δεν βαριέμαι, σκοτώνω. Αυτή είναι η διασκέδασή μου. Καλά, να σου πρώτα να γίνεις παίχτης. Όχι. Τι είπες? Εσύ τι... Με σκοτώσαν. Σκότωσαν. Και παιδιά, από ό,τι φαίνεται, Να πεθάνω κι εγώ. πέθανα. Έλα, σκότωσε με. Αλλά... Ναι, Εντάξει, πεθάνω κι εγώ για να είμαστε μαζί, εντάξει. Τώρα θα ξαναμπω. Πεθαίνει και ο ξαδερφός μου. Περιμένω. Λοιπόν, γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο.